Σκοτώθηκε το παιδί μου, σκοτώθηκαν νέα παιδιά, έφυγαν μητέρες μέσα στο τρένο, έφυγαν μπαμπάδες μέσα στο τρένο. Καμία οικογένεια δεν χρώσταγε στον Καραμαλή και στο Μητσοτάκη τα μέλη της οικογένειάς της. Αν δεν μπορούσε ο Καραμαλής να ελέγξει τα τρένα, Σπύρο μου, έπρεπε να είχε παραιτηθεί ή να τα είχε σταματήσει και να πει ότι υπάρχουν προβλήματα. Τα ήξερε, έπαιρνε mail, είχε πολλές φορές ενημερωθεί. Εξώδικα από τους μηχανοδηγούς, τα πετάγανε στο καλάθι. Στο τέλος πέταξαν και τα παιδιά μας στο καλάθι. Ήρθαν το βράδυ οι μπολντόζες και μάζευαν τα νιάτα και τα ανακάτευαν με χώματα να τα πάνε στου Πανδρεμένου το αμορυχείο να γίνουν οικοδομές. Τι μάζευαν? Έπρεπε το πεδίο να είχε κλείσει για 1 μήνα. Κόκκινη κορδέλα και να έχουν έρθει εδώ οι ειδικοί με Τάιβεκ, με όλα τα μέτρα προστασίας. Όποιος ήθελε πέρναγε. Πέρασε και η πρόεδρος Δημοκρατίας, το πέρασε για μπουζούκια, πέταγε λουλούδια. Εγώ την Αναστασία δεν τη μεγάλωσα για να τη σκοτώσει ο Καραμαλής. Τη μεγάλωσα και ήθελα να τη χαρώ νύφη, όχι να έρχομαι στα τέμπη με κεριά και λουλούδια. Την Αναστασία την ήθελα, Καραμαλή. Αν εσύ έχεις τα παιδιά σου, εμένα μου λείπει 1 από τα 4. Δεν στο χρώσταγα και είσαι ακόμα έξω και δεν έχεις τσίπα να παραιτηθείς, δεν έχεις παιδιά, δεν είσαι γονιός. Θέλω μια μέρα αυτόν τον άνθρωπο να τον δω να τιμωρείται. Έτσι θα ησυχάσει η δική μου η ψυχή και θα δικαιωθεί της Αναστασίας.